Σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα χάρτη κάλυψης γης της Ελλάδας. Ανοίγουμε το ArcGIS Pro και επιλέγουμε Map. Σώζουμε στο φάκελο που θέλουμε. Και ονομάζουμε το project μας. Πατάμε OK. Στη συνέχεια πηγαίνουμε στο Map και Add Data. Βρίσκουμε το φάκελο με τα δεδομένα του εργαστηρίου και επιλέγουμε το Corin 2012. Πατάμε OK και φορτώνεται το shapefile του Corin της Ελλάδας. Με δεξί κλικ στο shapefile μπορούμε να δούμε τον attribute table και συγκεκριμένα τη στήλη code 12, η οποία περιέχει διαφορετικούς κωδικούς για την κάλυψη γης. Έτσι πηγαίνουμε στο Appearance, Symbology και επιλέγουμε Unique Values. Στο Field 1 επιλέγουμε το Code 12 και μας δημιουργεί διαφορετικές κλάσεις για την κάλυψη γης με κάποιους κωδικούς και μια τυχαία χρωματική παλέτα. Σε αυτό το στάδιο θέλουμε να δώσουμε διαφορετικό χρωματισμό για κάθε σύμβολο. Αρχικά πηγαίνουμε δεξιά στην καρτέλα και στο More επιλέγουμε το Format All Symbols. Στο Properties και Outline Color βάζουμε τη τιμή No Color, ώστε το outline των σχημάτων να μην έχει κανένα χρώμα. Πατάμε Apply και βλέπουμε ότι όλα τα χρώματα δεν έχουν πλαίσιο. Τώρα, για να δώσουμε χρώμα σε κάθε διαφορετικό κωδικό, ανοίγουμε το PDF Corin Land Cover. Πηγαίνουμε λοιπόν στον κωδικό 111 και κάνουμε copy τις τιμές RGB για να δώσουμε σε κάθε διαφορετικό σύμβολο. Δεξί κλικ στο σύμβολο, Color Properties. Στο Color Mode επιλέγουμε το RGB και δίνουμε τις τιμές. Μπορούμε να κάνουμε ένα zoom στη Λέσβο για να βλέπουμε καλύτερα τις διαβαθμίσεις των χρωμάτων. Στη συνέχεια κάνουμε το ίδιο για όλους τους κωδικούς. Αφού λοιπόν δώσουμε χρώμα σε όλους τους διαφορετικούς κωδικούς των χρήσεων γης, πρέπει στη συνέχεια να δώσουμε και τίτλους. Μεγαλώνουμε την καρτέλα και πηγαίνουμε στο Label και ανοίγουμε το PDF Ελληνική ονοματολογία Corin Land Cover. Κάνουμε copy τις τιμές για κάθε διαφορετικό κωδικό και στο label με διπλό κλικ μπορούμε να κάνουμε επικόλληση το διαφορετικό όνομα για κάθε κωδικό. Όπως βλέπουμε αλλάζει το όνομα και
κάνουμε το ίδιο για όλους τους κωδικούς. Προσέχουμε οι κωδικοί να είναι ίδιοι με την τιμή, με τις διαφορετικές ονομασίες. Όταν τελειώσουμε λοιπόν τόσο με τους διαφορετικούς χρωματισμούς όσο και με τις ονομασίες των κλάσεων, θα δούμε ότι ο χάρτης της Λέσβου θα είναι αυτός και αντίστοιχα της Ελλάδας αυτός. Τέλος, όταν έχουμε τελειώσει με τους συμβολισμούς, μπορούμε να κρατήσουμε την παλέτα τη χρωματική με δεξί κλικ στο Save File του Corin, Sharing και Save as Layer File. Και μπορούμε να δώσουμε στο φάκελο με τα δεδομένα μας με τον τίτλο Corin και Save τη χρωματική μας παλέτα.